Σας καλωσορίζω στο κανάλι μου, Temple of Running. Σήμερα θα δούμε τις πιο σημαντικές στιγμές για τον Φεβρουάριο σε ό,τι αφορά τους αγώνες δρόμου και τους αγώνες κλειστού στίβου. Αρχικά, το πρώτο γεγονός ξεκινώντας το μήνα είναι το νέο αμερικάνικο ρεκόρ στο μίλι από τον Ουγγούς με 3:47:38. Ένας δρομέας που θα μας απασχολήσει αρκετά και στο μέλλον, καθώς ήδη από μικρές ηλικίες έχει καταφέρει να σπάσει πολλά αμερικανικά ρεκόρ. Εδώ βλέπουμε, ενώ μπαίνοντας στο τελευταίο 200, πόσο μακριά ήταν από το να φτάσει σε αυτόν τον χρόνο, καταφέρνοντας να πάει τελευταίο 200 γύρω στα 25 με 26 δευτερόλεπτα και να αγγίξει και το παγκόσμιο ρεκόρ του Κετζέλικα, που παρόλα αυτά δεν κατάφερε να το σπάσει. Και να υπενθυμίσω ότι το ρεκόρ αυτό έγινε και χωρίς το wave light που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε τον τελευταίο καιρό, που βοηθάει αρκετά τους αθλητές να καταφέρουν το ρεκόρ που θέλουν να κάνουν. Στη συνέχεια, για το δεύτερο γεγονός του μήνα Φεβρουάριο είναι το ρεκόρ του Jimmy Gressier 13:12 στους δρόμους του Μονακό, καθώς κατάφερε να ξαναπάρει το ευρωπαϊκό ρεκόρ στα 5 χιλιόμετρα δρόμου που κατήχε και ο ίδιος παλιότερα. Στη συνέχεια, ένα μεγάλο ρεκόρ που κατάφερε να σπάσει μετά από πάρα πολλά χρόνια, ο Γκίρμα μαζί με τον Κατήρ σε μια τρελή κούρσα κατάφεραν να σπάσουν το ρεκόρ με 7:23:81 και με τη βοήθεια του λαγού από την αρχή μέχρι περίπου τα 2 χιλιόμετρα, και στη συνέχεια ο Γκίρμα κατάφερε να σπάσει το ρεκόρ έχοντας τον Κατήρ να τον πιέζει από πίσω συνεχώς, που κατά τη γνώμη μου το βοήθησε πάρα πολύ για να καταφέρει να κάνει αυτό το ρεκόρ, καθώς δεν θα μπορούσε να το κάνει μόνος του και αν δεν είχε τέτοια πίεση από πίσω. Το κορυφαίο της υπόθεσης είναι ότι και ο Κατήρ έσπασε το παγκόσμιο ρεκόρ, παρόλα αυτά την ίδια μέρα βρέθηκε κάποιος να κάνει πιο γρήγορο χρόνο από αυτόν. Πραγματικά άτυχος θα λέγαμε. Παρόλα αυτά κατάφερε να κάνει ευρωπαϊκό ρεκόρ, ισπανικό ρεκόρ και προφανώς μια κορυφαία επίδοση. Βλέπουμε εδώ τα τελευταία μέτρα της κούρσας και σε αυτόν τον αγώνα υπήρχε το wave light που είπα πριν, που βοήθησε σίγουρα. Παρόλα αυτά συγχαρητήρια και στους δύο, πραγματικά απίστευτοι. Στη συνέχεια, ένα από τα πιο μεγάλα αθλητικά γεγονότα για το μήνα Φεβρουάριο ήταν το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ανωμάλιου Δρόμου που έγινε στην Αυστραλία. Εδώ βλέπουμε το Κιπλίμο να φτάνει στη γραμμή του τερματισμού μετά από ένα ακραίο τελευταίο διάρρη από τον αθλητή από την Ουγκάντα. Στην δεύτερη θέση κατάφερε να έρθει ο Ρεγκάουι. Όπως και στις γυναίκες, ένα τρομακτικό φινάλε. Εδώ βλέπουμε την Κιντέι να είναι πρώτη λίγα μέτρα πριν το τέλος. Η Κενιάτισσα δρομέας έρχεται από πίσω με φόρα και ενώ την περνάει η Κιντέι καταραίει. Πραγματικά τρομερό γεγονός. Η Κιντέι κιόλας αποκλείστηκε καθώς τη βοήθησαν να σηκωθεί και να τερματίσει. Η Τσεμπέτ ήταν η νικήτρια. Άλλο ένα παγκόσμιο ρεκόρ που είδαμε, που κρατούσε χρόνια, και αυτό είναι ένα από τα ίσως μετά το τριάρι, το δεύτερο πιο μακροχρόνιο ρεκόρ στα 400 μέτρα που υπήρχε. Η Μπολ κατάφερε να σπάσει το παγκόσμιο ρεκόρ στα 400 μέτρα. Θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε όλη την κούρσα. Από την αρχή ήταν μπροστά, δεν άφησε καμία αθλήτρια να της πάρει τα ενία της κούρσας, οπότε καταλαβαίνετε ότι με συναγωνισμό ίσως θα μπορούσε να κάνει και ένα πιο γρήγορο χρόνο. Έφυγε γρήγορα στα πρώτα 200 μέτρα. Παρ' όλα αυτά, η συγκεκριμένη δρομέας είναι χαρακτηριστικό το πόσο άνετα τρέχει καθ' όλη τη διάρκεια της κούρσας. Φαίνεται σαν να μην γαλακτώνει καθ' όλη τη διάρκεια του αγώνα. Βλέπουμε εδώ πως παίρνει σιγά σιγά τη διαφορά. Βέβαια και η δεύτερη δρομέας έκανε πολύ καλή επίδοση, καθώς είχε μπροστά να ακολουθεί μια κορυφαία 400. Και βλέπουμε παρόλα αυτά, σαν σε προπόνηση, καταφέρνει να σπάσει ένα ρεκόρ που κρατούσε χρόνια. 49:25. Το επόμενο χαρακτηριστικό γεγονός που έγινε τον μήνα Φεβρουάριο
ήταν το αντίστοιχο παγκόσμιο ρεκόρ στα 3.000 μέτρα που δεν κατάφερε να σπάσει η Αιθίωπας δρομέας Τσεγκάη, καθώς το έχασε για μόλις 0,09 κλάσμα του δευτερολέπτου. Πραγματικά πολύ δυσάρεστο να σου σημαίνει κάτι τέτοιο, αλλά έτσι είναι ο αθλητισμός. Κάποιες φορές θα σπάσεις για λίγο το παγκόσμιο ρεκόρ, κάποιες φορές θα το χάσεις. Και εδώ βλέπουμε βέβαια πόσο βοήθησε το Wave Light που ανέφερα και 2 φορές προηγουμένως. Εδώ κοιτάξτε πόσο πίσω ήταν λιγότερα από 100 μέτρα πριν το τέλος. Και παρόλα αυτά, βλέποντας τα φώτα, άνοιξε η δρομέας και έφτασε πολύ κοντά στο να το σπάσει. Και βλέπετε, πέφτει μαζί στον τερματισμό. Παρόλα αυτά, το έχασε για ελάχιστα. Και τελευταίο γεγονός για το μήνα Φεβρουάριο, ο τρομερός Ντουμπλάντης που κατάφερε και πάλι να πετάξει πολύ ψηλά και συγκεκριμένα στα 6.22 για να κάνει νέο παγκόσμιο ρεκόρ. Πραγματικά απίστευτος. Εδώ βλέπουμε τον Λαβιλενή να τον αγκαλιάζει, ένας άλλος θρύλος. Αυτά ήταν τα νέα για το Φεβρουάριο. Ελπίζουμε για ένα πιο δραστήριο Μάρτιο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.